Στο διάλειμμα, ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας των Πρακτόρων ΟΠΑΠ, ο κύριος Ηρακλής Λάπας, που τον βλέπετε, και το επόμενο θέμα θα είναι για τον ΟΠΑΠ. Ο ΟΠΑΠ είναι σε μια ιδιαίτερη κατάσταση. Μας έχει συνηθίσει να έχει υψηλή μερισματική απόδοση, να έχει μεγάλη κερδοφορία, χρηματοδοτεί όλες τις αθλητικές δραστηριότητες, αλλά όχι μόνο, χρηματοδοτεί εφημερίδες, περιοδικά, sites, και αυτή τη στιγμή, τον Νοέμβριο, θα υπάρξει εκδήλωση ενδιαφέροντος. Επίσης, πριν από το τέλος του χρόνου πρέπει να αγοράσει, μάλλον είναι υποψήφιος για να αγοράσει μεταξύ των άλλων που θα εκδηλώσουν ενδιαφέρον τα κρατικά λαχεία, και το Μάρτιο προβλέπεται να γίνει η πώληση του ΟΠΑΠ. Θεωρείται ότι θα σηματοδοτήσει την αλλαγή και την καλή εικόνα της Ελλάδος στο εξωτερικό, και παρακαλώ τον κύριο Ιωάννου να κάνει ερωτήσεις στον κύριο Λάπα και να μας πει και εκείνος δύο λόγια. Να μας πει ο κύριος Λάπας, γιατί είχε μια σειρά επαφών τις τελευταίες μέρες με το ΤΑΙΠΕΔ, το Ταμείο Αποκρατικοποιήσεων, και επίσης είχατε πάει και στην Επιτροπή Παιγνίων. Για πέστε μας τι αποκομίσετε από αυτές τις συναντήσεις. Αρχικά, καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αρχικά ξεκινήσαμε με το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο το Ταμείο θεωρητικά είναι αυτή τη στιγμή ιδιοκτήτης του 33% του ΟΠΑΠ, να τους ενημερώσουμε για την κατάσταση στην οποία επικρατεί, αφενός για τη θέση μας ενάντια στην πώληση, το οποίο είναι ένα θέμα ξεκάθαρο. Από εκεί και πέρα όμως τους ενημερώσαμε για τους λόγους για τους οποίους μπορούν να επέμβουν και μπορούν να επέμβουν άμεσα με μικρές και απλές κινήσεις για να αυξήσουν την αποτίμηση, την αξία της ΟΠΑΠ. Για πείτε μας, γιατί αυτή τη στιγμή... Τι τους προτείνετε, πέστε μας. Αυτή τη στιγμή το περιουσιακό στοιχείο της εταιρείας δεν είναι ούτε τα κτίρια, ούτε ίσως κάποια άλλα κίνητα. Είναι οι άδειες που κατέχει. Μα το νοικιάζει το κτίριο, δεν ακριβώς. Είναι οι άδειες λοιπόν που κατέχει και το δίκτυο. Οι άδειες τις οποίες έχει αγοράσει Χρυσάφι και το δίκτυο, το οποίο είναι ίσως ένα από τα μεγαλύτερα παγκοσμίως, σίγουρα από τα μεγαλύτερα πανευρωπαϊκά. Αυτά τα δύο πράγματα λοιπόν αυτή τη στιγμή βάλλονται. Βάλλονται διότι αφενός οι άδειες οι οποίες πληρώσει μονοπωλιακά δεν έχουν προστατευτεί τα δικαιώματά τους. Το κράτος δεν έχει προστατεύσει τα δικαιώματα της ΟΠΑΠ και ίσως και η εταιρεία όχι αρκετά. Αρκετό χρήμα φοροδιαφεύγει στο εξωτερικό σε εταιρείες που δραστηριοποιούνται παράνομα. Οι οικονομικοί αναλυτές λένε ότι ίσως αυτή τη στιγμή ο παράνομος τζόγος ξεπερνάει και τον νόμιμο τζόγο στην Ελλάδα. Οπότε αφενός ζητήσαμε να επέμβει λοιπόν το ΤΑΙΠΕΔ σαν ιδιοκτήτης και άμεσα να εφαρμοστούν οι νόμοι που οι οποίοι υπάρχουν. Τι σας είπε το ΤΑΙΠΕΔ? Το ΤΑΙΠΕΔ αρχικά λοιπόν έδειξε μια μεγάλη προθυμία να επέμβει σε αυτό το τομέα. Να μπλοκαριστούν οι παράνομοι ιντερνετικοί, να σταματήσει τουλάχιστον η φοροδιαφυγή προς ξένες εταιρείες. Πώς θα επέμβει δηλαδή το ΤΑΙΠΕΔ? Το μόνο που χρειάζεται είναι να εφαρμοστούν οι νόμοι. Το 4.002 ψηφίστηκε πέρυσι. Λέει σαφέστατα, οποιοδήποτε δεν έχει άδεια να πουλάει τζόγο στην Ελλάδα δεν έχει κανένα δικαίωμα. Να γίνεται μέσω του ίντερνετ. Να χρεωστώνει λοιπόν. Γιατί να μην υπάρχει νόμιμο? Γιατί να μην υπάρχει ελευθερία δηλαδή, στο ίντερνετ? Η τράπεζά μου λοιπόν δεν έχει δικαίωμα σύμφωνα με τον νόμο να χρεωπιστώνει συναλλαγές τζόγου. Μπορεί λοιπόν να μπλοκαριστεί από το λογαριασμό. Με μια απλή κίνηση. Και αν έχει κάρτα εξωτερικού, δεν θα μπορεί να μπλοκαριστεί. Θέλω να πιστεύω ότι αν μπλοκάρουν οι IP, τέλος πάντων, αν μπλοκαριστούν οι IP, είναι τεχνικό το θέμα, τότε σίγουρα δεν μπορούν. Έχει γίνει στο εξωτερικό, έχει γίνει σε πολλές χώρες. Προσέξτε κάτι, διότι καταλαβαίνω την ανάγκη κάποιων να λένε ότι ελεύθερο εμπόριο. Στο οποίο συμφωνώ και εγώ το ελεύθερο εμπόριο. Μα στην προκειμένη περίπτωση, το Νοέμβριο, ο ΠΑΠ έδωσε 700 εκατομμύρια για αυτή την αποκλειστικότητα. Για την παράταση, ακριβώς. Αυτό λοιπόν το πράγμα. Και παλιότερα βέβαια είχε δώσει αντίστοιχα χρήματα για την αρχική άδεια. Δεν είναι κάτι το οποίο το κάναμε δώρο. Είναι κάτι το οποίο το πλήρωσε Χρυσάφι και αυτή τη στιγμή κανείς δεν το υπερασπίζεται. Τα VLTs τα οποία είναι να μπουν στην ελληνική αγορά, τα γνωστά ως φρουτάκια, τα οποία τα έχει πληρώσει επίσης Χρυσάφι ο ΠΑΠ, παίζουν ανά πάσα στιγμή σε οποιαδήποτε ιντερνετική εταιρεία, σε οποιοδήποτε υπόγειο παράνομα. Αν μου είναι λεφτά τα οποία με συγχωρείτε, χάνετε και εσείς και εγώ. Εγώ βέβαια, διότι χάνω και σαν Έλληνας φορολογούμενος από αυτά που ζημιώνει το κράτος, αλλά και σαν επιχειρηματίας. Πόσες χορηγίες δίνει ο ΠΑΠ κάθε χρόνο? 300 εκατομμύρια είναι σωστό το νούμερο? Όχι, είναι πολύ μεγάλο. Ίσως 100 εκατομμύρια είναι. 100 εκατομμύρια χορηγίες. Ξέρω όμως. Ωραία. Ο κ. Λουτσάκος θέλει να ρωτήσει, γιατί έχουμε ένα λεπτό μόνο. Μισό λεπτό λίγο. Εγώ ασχολούμαι με τις τράπεζες. Εγώ θα σας πω κάτι πολύ απλό. Ο ΠΑΠ
είτε είναι εσωτερικός είτε είναι διεθνής, είναι τζόγος. Άρα δεν είναι πραγματική οικονομία. Να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι από τη στιγμή που συμφωνούμε ότι δεν είναι πραγματική οικονομία και είναι τζόγος, είτε είναι εσωτερικός είτε είναι εξωτερικός, είναι τζόγος. Και εδώ πρέπει να υπάρχει μια ελευθερία στη διαχείριση όλων αυτών των πραγμάτων. Μα εάν. Αν ο ΠΑΠ ήξερε αυτό, α μην επένδυε. Είναι μονοπόλιο, θέλει και ο ΠΑΠ. Αυτό δηλαδή. Το οποίο καταλαβαίνω αυτό που λέτε, το ελεύθερο εμπόριο. Στο οποίο εγώ προσωπικά δεν έχω και κάποιο πρόβλημα σε αυτό. Μα τότε θα πρέπει το κράτος να επιστρέψει 700 εκατομμύρια στον ΟΠΑΠ. Θα πρέπει να επιστρέψει τα δισεκατομμύρια που πλήρωσε στο παρελθόν. Αν μου επιτρέπετε, διοικείται από το κράτος. Ναι, ποιος διορίζει τον πρόεδρο και τη διευθύνοντα σύμβουλο? Επομένως, στην πραγματικότητα το κράτος έδωσε στο κράτος. Πράγματι. Ωστόσο, και εσείς σαν μέτοχος και όλοι εμείς. Εμείς θέλουμε να ανεβεί η αξία του ΟΠΑΠ, αλλά πρέπει να ανεβεί με σωστούς τρόπους. Εν πάση περιπτώσει. Επειδή είναι τζόγος είναι και το καζίνο. Ό,τι καθεστώς υπάρχει με τα καζίνο στην Ελλάδα, να υπάρχει και με τον ΟΠΑΠ. Απλώς, τι γίνεται τόσα χρόνια? Ο ΟΠΑΠ έχει πάρα πολλά κέρδη και κάνουν ρουσφέτια. Εκεί είναι όλο το παιχνίδι. Ωραία, λοιπόν, επειδή ο χρόνος τελείωσε, ευχαριστούμε τους τηλεθεατές που παρακολούθησαν την εκπομπή, ευχαριστούμε όλους τους παριστάμενους στο πάνελ και θα επανέλθουμε με επιμέρους εκπομπές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε σήμερα.